η συνέχεια από την προηγούμενη τέτοια σε σχέση με τα σκυλάκια. Μου τηλεφώνησε η αστυνομία με το που έφτασα μπροστά στο Δημαρχείο του Άργους ότι σε περίπτωση που δέσω τα σκυλάκια θα συλληφθώ για κακοποίηση ζώων. Ρώτησα λοιπόν πώς γίνεται αυτό όταν εγώ προσπαθώ να παραδώσω τα σκυλιά στο Δήμο και ο Δήμος δεν εμφανίζεται για να παραλάβει τα σκυλιά. Ποιος κακοποιεί τα σκυλιά, ο Δήμος ή εγώ? Εγώ παρακαλώ να εφαρμόσω τον νόμο και δεν έρχεται ο υπεύθυνος απέναντι στα ζώα, απέναντι στον νόμο, να τα παραλάβει. Και εγώ είμαι ο κακοποιητής και θα συλληφθώ. Και έχει ενημερωθεί η αστυνομία να συλληφθώ εγώ για κακοποίηση ζώων από αυτόν που δεν εμφανίζεται που είναι ο αρμόδιος για να προστατεύσει το ζώο από την κακοποίηση. Από μένα είναι βέβαια, έτσι. Μετά κατηγορήθηκα επίσης από τον ίδιο τον καταγγέλλοντα στην αστυνομία διαζώσεις, ότι εάν τελικά αποδειχθεί ότι τα σκυλιά, λέει, είναι ιδιόκτητα, θα κατηγορηθώ για επεξαίρεση. Και μάλιστα με ρώτησε και πού τα κράταγα εγώ όλες αυτές τις μέρες τα σκυλιά, που δεν ερχόντουσαν να τα πάρουν, που δεν εμφανίστηκαν ποτέ να τα παραλάβουν. Και είχε το θράσος να με ρωτήσει πού τα έχω εγώ τα σκυλιά. Και ακόμα δεν τα παραλαμβάνουν τα σκυλιά, αλλά απαιτούν να μάθουν πού θα τα έχω εγώ τα σκυλιά, ενώ εκείνοι δεν τα παραλαμβάνουν.